Αν είσαι Α1 ή Α2 στα ελληνικά, ακόμα δεν μπορείς να διαβάζεις πολλά. Και όταν λέω δεν μπορείς, δεν εννοώ μόνο ότι σε κουράζει, αλλά και ότι απλώς δεν ξέρεις πολλές λέξεις ή πολλή γραμματική. Όμως, ακόμα και αν είσαι Β1, πάλι τα πιο πολλά πράγματα είναι δύσκολα για σένα. Τα περισσότερα από αυτά που βλέπεις στο ίντερνετ, σε ένα περιοδικό ή σε ένα βιβλίο. Βιβλίο? Κάτι που ακόμα δεν βρίσκεις εύκολα στα ελληνικά είναι βιβλία με απλή γλώσσα. Όχι βιβλία που λένε απλά πράγματα, αλλά που τα λένε με πολύ απλό τρόπο. Με την πιο εύκολη γραμματική, τις πιο εύκολες λέξεις, την πιο απλή σύνταξη. Χωρίς πολλές ιδιωματικές φράσεις, αλλά την ίδια στιγμή με μια γλώσσα πολύ φυσική, σαν να μιλάει ένας καθημερινός άνθρωπος στην πραγματική του ζωή. Ένα τέτοιο παράδειγμα με απλή γλώσσα είναι και το βίντεο που βλέπεις τώρα. Ξέρεις τι άλλο είναι ένα τέτοιο παράδειγμα? Το βιβλίο σου? Το βιβλίο μου. Κάνει ακριβώς αυτό που κάνει και το βίντεο, αλλά καλύτερα. Πρώτον, δεν ακούσαμε εμένα να μιλάω. Δεύτερον, έχει μια ιστορία. Με αρχή, μέση και τέλος. Αν και ίσως δεν είναι η πιο λογική ιστορία που υπάρχει. Έχει 31 κεφάλαια, όλα πολύ μικρά για να μη σε κουράζουν. Υπάρχει σε δύο μορφές. Βιβλίο, ηλεκτρονικό βιβλίο. Και έχει τρία μέρη. Τρία μέρη. Στο πρώτο μέρος, κάθε κεφάλαιο έχει ένα γλωσσάριο με τις λέξεις που είναι λίγο πιο δύσκολες και ίσως δεν τις ξέρεις. Στο ηλεκτρονικό βιβλίο μπορείς να πατάς πάνω στις λέξεις αυτές και να βλέπεις τι σημαίνουν. Κάτι σαν τον Duolingo, αλλά χωρίς το ροζ νερό. Το νερό είναι ροζ. Στο δεύτερο μέρος, κάθε παράγραφος έχει κάτω μία μετάφραση. Τώρα όμως δεν σου τη δείχνω, γιατί έτσι θέλω. Όχι, είναι επειδή όταν μαθαίνεις μια γλώσσα, μπορεί να προτιμάς να καταλαβαίνεις κάτι μόνη σου ή μόνος σου. Το τρίτο μέρος είναι ένα μεγάλο γλωσσάριο. Βασικά, τα γλωσσάρια από όλο το βιβλίο, με μία διαφορά. Για κάποιες λέξεις γράφω λίγα πράγματα ακόμα. Δηλαδή, λέω πώς τις χρησιμοποιούμε στην καθημερινή ζωή, τι διαφορετικό έχουν από άλλες λέξεις και το πιο βασικό, το κεντρικό πρόσωπο στην ιστορία δεν πάει στην Ελλάδα ή στην Κύπρο, δεν μαθαίνει ελληνικά, δεν πάει σε ταβέρνα ούτε αγοράζει κάτι από ένα μαγαζί, δεν τρώει ελληνικό φαγητό ούτε κάνει τουρισμό κάπου. Γενικά δεν κάνει σχεδόν τίποτα από αυτά που διαβάζουμε συνήθως σε τέτοια βιβλία. Είναι απλώς ένας άνθρωπος που ζει τη ζωή του, ή μάλλον την ψάχνει. Κάθε κεφάλαιο σου δείχνει ότι δεν χρειάζεσαι πάντα πολλές λέξεις ή δύσκολη γραμματική για να λες αυτό που θέλεις και πως όταν προσπαθείς βρίσκεις τρόπο να περνάς το μήνυμά σου με αυτά που ήδη ξέρεις, ακόμα και αν δεν είναι πολλά και ακόμα και αν το μήνυμα δεν είναι καθόλου απλό. Είναι το πρώτο βιβλίο που γράφω και η αλήθεια είναι ότι δεν ήταν όλα εύκολα. Είχαμε αρκετά προβλήματα, κυρίως με την ηλεκτρονική μορφή και περισσότερο με τον κώδικα που κάνει τις λέξεις να βγαίνουν όταν πατάς πάνω τους. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στη μοντέρ μας, τη Λιμέγκ, που χωρίς αυτή τώρα δεν θα είχαμε βιβλίο, αλλά ούτε και κανάλι. Όλη η προετοιμασία και για τις δύο μορφές είναι δική τους δουλειά και προσωπικά πιστεύω ότι είναι εξαιρετική. Εγώ απλώς γράφω. Θυμάμαι ότι τον Μάιο, όταν το βιβλίο ήταν επιτέλους έτοιμο, η γνώμη μου για αυτό τότε ήταν ότι τελικά δεν είναι τόσο καλό. Ότι η ιστορία δεν βγάζει νόημα, ότι το βάθος δεν είναι αυτό που θέλω, ότι εδώ οι λέξεις είναι πάρα πολλές, ότι εκεί είναι πολύ λίγες, ό,τι. Ευτυχώς
Οι περισσότεροι άνθρωποι φαίνεται να διαφωνούν. Για παράδειγμα, αυτός ο άνθρωπος διαφωνεί πολύ μαζί μου. Το ίδιο και αυτός. Το ίδιο και αυτός. Το ίδιο και αυτός. Και αυτός εδώ φαίνεται να συμφωνεί αρκετά με τον πρώτο. Έτσι κι αλλιώς, η δική μου γνώμη δεν είναι πολύ σημαντική. Και το βιβλίο δεν είναι για παιδιά. Απλώς σας το λέω. Είμαι ο Γιώργος και μέχρι το επόμενο, καλό διάβασμα. Έρχονται κι άλλα.